σου κάνει η τεχνητή νοημοσύνη? Να ζωντανέψει μια φωτογραφία. Κοίτατε τα λιονταράκια. Έχουν βάλει. Τρομερό είναι. Φοβερό. Για να δούμε τον κύριο Τακίτζη. Κύριος Μαρίνος. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα Πώς κύριε είστε, Μαρίνο. τι κάνετε? Ο κύριος Μαρίνος Τακίτζης, λοιπόν, είναι ο δημιουργός αυτού του πράγματος που βλέπετε. Και τώρα, όποιος σε βλέπει, Μαρίνο μου, θα νομίζει ότι είσαι, ας πούμε, Κάποιος χακεράς που στην τα NASA, σε κάνα data Πού center είστε της τώρα? Apple. Πού είστε? Αλλά Πείτε τώρα στον κόσμο που είστε. Τώρα είμαι στο περίπτερό μου μόλις πήγαμε. Δεν έχω ανοίξει ακόμα δηλαδή. δεν άνοιξε Το ακόμα. κάτω. Πού το έχεις το περίπτερο? Όχι. Στο Ηράκλειο. Το Ηράκλειο είναι στο κέντρο. Μπράβο, πολύ ωραία. Και τώρα πώς έπλαξες? Καταρχήν και εξήγησέ μας. Πώς το φτιάξεις αυτό το πράγμα? Βρήκες παλιές φωτογραφίες και τι έκανες? Εγώ έχω μία σελίδα στο Facebook που Ωραία. αριθμεί 10.000 μέλη Ναι. και την έχω 4 χρόνια περίπου. Ωραία. Και γράφω συνέχεια φωτογραφίες, δηλαδή είμαι πρωτοπόρος στο Pro. Έκανα δηλαδή μια πρώτη φορά στην Κρήτη, τις φωτογραφίες όλες τις παλιές του αρχείου και τις Κρήτες όλοι. Από εκεί άρχισα. Και πώς την εξελίξατε αυτή, ναι? Μα αυτή με την τεχνητή νοημοσύνη τώρα με το πρόγραμμα αυτό του MyTerminal, Ναι. που κυκλοφόρησε τώρα πρόσφατα πριν μια εβδομάδα, λέω το σκέφτηκα στο μυαλό, πάτε βάζω όλες τις παλιές φωτογραφίες να δω πώς είναι με κίνηση. Και όταν το έκανα, λέω, τι είναι αυτό. Σαν να είναι βίντεο. Δηλαδή, συγγνώμη, κάτσε Μάρινο. Είδες παλιές φωτογραφίες. Μια φωτογραφία από τα λιονταράκια, ας πούμε, έτσι. Το χρώμα το έχω βάλει εγώ. Είναι ασπρόμαυρη μια φωτογραφία. Ασπρόμαυρη ήταν εκεί την εποχή, χρώμες φωτογραφίες δεν υπήρχαν. Λοιπόν, Εγώ έβαλα το χρώμα και τι ήταν η φωτογραφία. Το πας στο αρχείο μου. Έχω πάρα πολλές. Και αυτή 24.000 φωτογραφίες. ωραία. Και είπες Λοιπόν, στην και τεχνητή μετά- νοημοσύνη τι εντολή της έδωσες? Έδωσα πώς γίνεται με την κίνηση. Και έδωσα την πρώτη φωτογραφία. Μετά τη δεύτερη, την τρίτη. Και τα μοντάρει μετά. Και τα Και μοντάρατε. μετά εγώ σκέφτηκα και λέω δεν παίρνω όλα αυτά που αυτά τα λίγα. Να τα βάλω σε ένα βίντεο να το πω. Και έβαλα και τη μουσική. Η μουσική είναι ποτέ. Βέβαια. Δεν ξέρω αν παίζει εκεί. Ρε παιδί μου, κάτσε να σου πω ότι οι φωτογραφίες, κάτσε να καταλάβω κάτι. Οι παλιές φωτογραφίες είχαν και τα πρόσωπα αυτά μέσα φωτογραφισμένα, δηλαδή Ναι, κανονικά. τα είχαν. Και έδωσε Κίνηση. η τεχνητή νοημοσύνη έδωσε κίνηση. Ναι, κίνηση. Όπως εδώ τώρα τα λιοντάρια που βλέπετε, αυτοί στέκονταν όλοι. Τα δύο κοριτσάκια από το 1900 Ναι. στέκονταν. Και τώρα Στέκονται. εκείνο να μιλάνε. Εδώ είναι το στρατόπεδο των μάτων. Φοβερό. Και αυτό με τις σκηνές τι είναι? Εδώ είναι η πύλη σου. Εδώ είναι τα λιοντάρια. Ναι. Είναι το μάτια αυτά που δεν υπάρχει, τα λιονταράκια. Και κινούν. Μάλιστα. Κάτσε πόσο ωραίο είναι. Δηλαδή, το να είναι φιλμάκι. Βλέπω εκεί τους έχει βάλει σε λιοντάρια να πλένουν ρούχα, Ναι, όπως γινόταν τότε. Ήταν η Ήταν φωτογραφία. φωτογραφία. Ήταν η φωτογραφία. Ναι. Μεσολάβησε ο κύριος Μαρίνος. Έδωσε Έδωσε εντολή στην χρώμα. AI, Έδωσε εντολή. Δηλαδή, κάτσε, ρε Μαρίνο, στην δηλαδή, νοημοσύνη και κάνει την κίνηση. Αυτό τώρα και το έκανε. Σε πόσο χρειάστηκε η νοημοσύνη να στο φτιάξει αυτό? Ελάχιστα. Ελάχιστα. Ελέ, 10 λεπτά. τι λες τώρα? Είναι τρομερό. Τρομερό είναι έτσι. Παιδιά, αλλάζει τον κόσμο αυτό τώρα. Αλλάζει τον κόσμο όλο αυτό τώρα. Όλα. Μπράβο σου, Μαρίνο, μπράβο σου. Το Είδες? κακό είναι ότι Ναι. σου δίνει περιθώριο μόνο για 30 πιτάρια προς το παρόν. Ναι, ναι. Ενώ ήθελα εγώ να φτιάξω πολλά, να δω πώς κάνει. Να δώσω ζωή στα 1900. Του έδωσε ζωή όμως. Για φαντάσου τώρα ότι εκεί τώρα στο 1900 μόλις είχαν φύγει οι Τούρκοι, ας πούμε, από εκεί. Ναι, είναι ακόμα η φωτογραφία που βλέπουμε το φωτιστικό. Αυτοί που βλέπουν όλοι είναι το. Για φαντάσου. Λοιπόν, πολύ ωραία. Μπράβο. Οπότε αντιλαμβανόμαστε. Σκέψου δηλαδή τι τα παιδιά σου τώρα εσένα σε τι κόσμο θα ζήσουν. Ναι, πολύ ωραίο. Φαντάζομαι, κύριε Το Μαρίνο. ωραίο, η μία πλευρά είναι το ωραίο. Εντάξει, Αυτό Έχει το... όμως και την άσχημη πλευρά. Δηλαδή, Ναι, μπορεί να ναι, κάνει ναι, και τώρα είναι και τρομακτικό αυτό το πράγμα. έτσι. τώρα φαντάζομαι θα διευρύνετε την προσπάθεια που κάνετε όλοι και με άλλες φωτογραφίες, οπότε θα δημιουργήσετε Τώρα έχει φτιάξει καινούριο καινούριο αρχείο πολλούς πια. τώρα. Έχει φτιάξει ολόκληρο σύστημα. Μπράβο.
Πολύ ωραία, μπράβο, συγχαρητήρια. Άσε που θα σε αντιγράψουν τώρα. Το ξέρω ήδη. Δηλαδή θα πάνε στα Χανιά τώρα οι δικοί μου, ας πούμε, θα πάνε τις παλιές Δεν φωτογραφίες. κατάλαβες στο Θα δούμε Facebook. τα- ναι. Δεν ξέρω αν είναι του κύριου Μα έτσι, Μαρίνου, αλλά ναι. έχω δει και στο Instagram Ναι. φωτογραφίες μαυροάσπρες, οι οποίες πλέον έχουν αποκτήσει κίνηση. Εντάξει. Και υπάρχει μια εφαρμογή που λέει βάλε τη φωτογραφία σου εκεί Να σε και κάνω. ίσως κάνει αυτό. Πω, τρομερό, τρομερό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Μαρίνο, να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, Να γεια είστε σου, καλά. να σε καλά, να σε καλά.